Λοιπόν, καλημέρα. Κάνω αυτή τη βιντεάρα σήμερα για να σας καλωσορίσω στο κανάλι μου. Ονομάζομαι Πέτρος, είμαι 34 και έχω 20 χρόνια τουλάχιστον οδηγικής εμπειρίας σε μοτοσυκλέτες, μηχανάκια, και πάμε να πάρουμε για αρχή το καινούργιο μου εργαλείο για να ξεκινήσουμε. Όπως καταλαβαίνετε ή θα καταλάβετε, μάλλον δεν έχω κάνει καμία προετοιμασία για το βίντεο. Νομίζω είναι ό,τι καλύτερο για να γνωριστούμε. Οπότε ό,τι μου έρχεται στο μυαλό εκείνη την ώρα, αυτό και θα ξεκινήσω να μοιράζομαι. Το εργαλείο το έχουμε σε κλειστό γκαράζ για ευνόητους λόγους. Δυστυχώς εκεί που μένω δεν είχε κάτι ασφαλές για να μπορώ να το κρύβω. Οπότε έχουμε βρει κάτι λίγο πιο δίπλα. Κάναμε και λάθος, τέλεια. Καλά πήγε αυτό. Καλά ξεκίνησε. Πού το έχεις στο μυαλό σου άραγε, Πετράν? Πού το έχεις άραγε? Εδώ το έχουμε το εργαλείο. Είναι το QJ Motor SRT 700, το απλό. Γραμμή και δέρνει. Τώρα τα χαρακτηριστικά του μπορείτε να τα βρείτε και στο ίντερνετ πολύ εύκολα. Easy! Οπα, φρόνημα. Φρόνημα, μην ξεκινάμε έτσι το βίντεο τώρα. Με παντιλίκια και αρχιδηλίκια. Πάμε να ξεκινήσουμε κάνα μαθηματάκι έτσι ελαφρύ για αρχή. Τραβάει το τιμόνι αριστερά. Η μηχανή στρίβει δεξιά. Τραβάει το τιμόνι δεξιά, η μηχανή κάνει αριστερά. Αυτό λέγεται γυροσκοπική δύναμη. Και επειδή αυτό ήταν ένα βίντεο που ήθελα να κάνω καιρό τώρα, το είχα δηλαδή στο πίσω μέρος του μυαλού μου, όση ώρα ψάχνουμε για ένα save zone, βάζω αυτό το voice over ώστε να διευκρινίσω αυτό το τελευταίο που έδειξα για να μην παρεξηγηθούμε και να είναι πιο σωστά τεκμηριωμένη η άποψή μας. Ο σωστός λοιπόν ορισμός δεν είναι γυροσκοπική δύναμη, αλλά γυροσκοπική ροπή ή γυροσκοπικό εφέ. Τι συμβαίνει στην πράξη? Όταν στρίβεις το τιμόνι δεξιά σε μια μοτοσυκλέτα με περιστρεφόμενους τροχούς που λειτουργούν σαν γυροσκόπια, οι τροχοί παράγουν γυροσκοπική προεμπλοκή, κάνοντας τη μηχανή να γέρνει αριστερά και αντίστροφα για στρίψιμο αριστερά. Αυτό οφείλεται στη διατήρηση της τροφορμής, δηλαδή η αλλαγή προσανατολισμού του άξονα περιστροφής δημιουργεί ροπή 90 μοιρών κάθετη προς την κίνηση. Όλα αυτά μπορεί πολύ εύκολα να τα βρει κάποιος εννοείται στο διαδίκτυο, να ρίξει μια πιο αναλυτική ματιά. Από μηχανή σε μηχανή διαφέρει, λόγω του ότι αν γίνει γεωμετρική πράξη στο μπροστινό σύστημα κάθε μηχανής διαφέρει ανάλογα με το πόσο κοντό ή μακρύ είναι το μπροστινό σύστημα παύλα ανάρτηση. Προφανώς και δεν χρειάζεται να είσαι φυσικός ή μαθηματικός για να οδηγήσεις μια μηχανή, απλά με αυτόν τον τρόπο μπορεί να κατανοήσεις καλύτερα ή να έρθεις πιο κοντά στο πώς πρέπει να συμπεριφέρεσαι σε μια μοτοσυκλέτα. Θα τα δούμε και στην πράξη στην πορεία. Αυτό που θα ήθελα να δείξω σήμερα, γιατί όπως είπαμε το βίντεο δεν έχει μελετηθεί, είναι ό,τι μου έρθει στο μυαλό, είναι κάτι πολύ σημαντικό για αρχάριους και μη, το πώς στρίβει η μηχανή στην ουσία. Νομίζω είναι ένα από τα πολύ σημαντικά μαθήματα που πρέπει να ξέρουν όλοι, γιατί ακόμη και σε μεγάλη ηλικία βλέπω ανθρώπους που δεν έχουν ιδέα για τη συμπεριφορά της μηχανής τους και δεν κάνουν κάποια προσπάθεια γι' αυτό, έτσι να μάθουν 5 πράγματα παραπάνω, να αφιερώσουν χρόνο, να κάνουν κάποια πρακτικά μαθήματα μόνοι τους. Έτσι δεν είναι απαραίτητο να πας σε κάποια σχολή. Μπορείς να πας σε μια αλάνα και να προγραμματιστείς, να δεις για αρχή πώς λειτουργεί, όπως είπαμε, η γυροσκοπική δύναμη. Θέλω να δείξω και εδώ 5 πράγματα, αν και δεν είναι κατάλληλος ο εξοπλισμός αυτή τη φορά, το ξαναλέω. Θα κάνω μια προσπάθεια. Θα τσεκάρω λίγο το έδαφος καλά γύρω-γύρω. Γιατί όταν έχει μια παραπάνω κλίση από το κανονικό η μηχανή σε στροφή, με το παραμικρό, να ξέρετε, επειδή είναι μικρότερη η επιφάνεια του ελαστικού που ακουμπάει στο έδαφος, θα γλιστρήσει, έτσι. Δεν είναι ούτε ειδική άσφαλτο, ούτε πολύ καλά λάστιχα έχω πάρει. Εντάξει, καλά είναι. Να σου πω την αλήθεια, όταν έχεις μια μεγάλη εμπειρία, δεν συνοιάζουν και πολύ τα λάστιχα που φοράς πάνω, αρκεί να έχουν ζεσταθεί καλά. Και να είσαι λίγο τυχερός όταν θα στρίβεις, να μην πετύχεις κάποιο λαστιχάκι, κάποια λάδια στο δρόμο, λίγο νεράκι έτσι με ζεστή άσφαλτο. Εκεί δυστυχώς την πατάς πολύ εύκολα όποιος και αν είσαι. Άρα, όσο πιο όρθια είναι η μηχανή στις στροφές, τόσο πιο ασφαλές είναι η οδήγηση. Ξεκινάμε. Θέση οδήγησης για να παίρνεις τις στροφές. Όχι γάμιοντας, κανονικά.
Θα ξεκινήσουμε με το πάνω σώμα. Θα τα δείξω διαφορετικά και μετά θα τα κάνω συνδυαστικά. Παίρνουμε αριστερή στροφή, μιας και τη μηχανή κάθεται στο αριστερό stand, δεν μπορώ να δείξω τη δεξιά. Αριστερή στροφή. Το πάνω σώμα, χαλαρά, τα χέρια πάντα χαλαρά, πάντα είναι χαλαρή θέση οι αγκώνες. Κοιτάει αριστερά και βγαίνει λίγο εκτός. Δηλαδή, το σώμα μέχρι εκεί βγαίνει από το μισό της μηχανής λίγο πιο αριστερά και το κεφάλι πάντα λίγο πιο έξω. Αλλά κοιτάει πάντα στη γωνία της στροφής. Δεν κοιτάς ούτε χαμηλά, ούτε σε εδώ, ούτε πάντα εκεί. Εκεί που θες να πας δηλαδή, εκεί κοιτάς. Τώρα τα πόδια, οι μύτες των ποδιών, πάντα πρέπει να είναι εκεί στο μαρσπιέ. Δηλαδή να κουμπάνε οι μύτες και όχι εδώ, χαλαρά, σαν να πηγαίνεις tour 500 χιλιόμετρα Θεσσαλονίκη. Πρέπει να είναι εκεί γιατί όταν θα πάρεις τη στροφή και θα ανοιχτείς για να πέσεις χαμηλά, άμα το πόδι σου βρίσκεται εδώ ή εδώ ή εδώ, θα βρει κάτω και δεν θα είναι καθόλου ευχάριστο. Αυτό το πιάνεις εκεί το πόδι. Ωραία. Οι μηχανές έχουν πάντα ένα σιδεράκι εδώ σαν και αυτό εδώ το λαμάκι ή εδώ πιο πέρα, γι' αυτό το λόγο, για να μπορείς να βάζεις το πόδι σου έτσι και σε αυτή τη γωνία. Ώστε όταν πάρεις θέση για να στρίψεις στη στροφή, βολεύει εκεί να τα κουμπάς στην πάση περιπτώσει και δεν θα βρει ούτε κάτω στο έδαφος ούτε πουθενά. Είναι ασφαλές εκεί δηλαδή η θέση αυτή. Εννοείται πως δεν φοράμε τέτοια μποτάκια βολτάδικα, φοράμε μποτάκια μηχανής, ούτε παντελόνι τέτοιο, φλωρικό. Δεν είχα τώρα εύκαιρο με εξίστρες, οπότε θα το δείξω πιο safe. Γενικά όσο πιο όρθια είναι η μηχανή, τόσο πιο ασφαλής είναι λόγω του ότι λειτουργούν σωστά οι αναρτήσεις και έχεις μεγαλύτερη διαδρομή αν τυχόν πέσει σε λακκούβα, αν τυχόν πατήσεις κάποιο χαλίκι. Όσο μεγαλύτερη κλίση έχει η μηχανή, τόσο λιγότερη ευστάθεια έχει, γιατί δεν λειτουργούν σωστά οι αναρτήσεις και το ελαστικό έχει μικρότερη επιφάνεια που καλύπτει στο έδαφος. Τώρα, και το πίσω μέρος, ο κόλος μας δηλαδή έρχεται και κουμπάει στο πίσω κάθισμα, καλά, και υπολογίζουμε στη μέση της μηχανής το μισό κολομέρι. Δηλαδή το ένα κολομέρι είναι έξω μάλλον, το άλλο κολομέρι πατάει μέσα. Εφόσον θέλουμε να στρέψουμε αριστερά, παίρνουμε θέση για τη στροφή, βάζουμε τα πόδια μας εδώ, όπως έχουμε πει. Το δεξί πόδι βρίσκει κόντρα στο ντεπόζιτο με το γόνατο ψηλά, αγκαλιάζει δηλαδή το ντεπόζιτο. Το αριστερό είναι σε αυτή τη θέση, το σώμα μας εκεί, ποτέ δεν κάνουμε λόρδωση, ούτε οδηγάμε με λόρδωση τη μέση και κοιτάμε εκεί που θέλουμε να πάμε. Ο κόλος κόντρα πίσω εκεί, το πόδι αυτό σπρώχνει προς τα μέσα, το πόδι αυτό σπρώχνει πάλι προς τα μέσα από τη μεριά του, οπότε έχουμε σταθερό κορμό, έτσι ώστε με το κάτω μέρος του σώματό μας ελέγχουμε το κέντρο βάρους και μπορούμε να έχουμε χαλαρά τους καρπούς μας και τα χέρια μας με αυτόν τον τρόπο. Όλες οι δυνάμεις δηλαδή ασκούνται εδώ πέρα, γιατί το τιμόνι πάντα πρέπει να είναι χαλαρό. Οπότε κάπως έτσι πρέπει να είσαι όταν είναι η θέση οδήγηση. Όλα αυτά δεν είναι απόλυτα. Διαφέρουν από σώμα σε σώμα, διαφέρουν από μηχανή σε μηχανή, διαφέρουν από το πόσα χιλιόμετρα θες να μπει στη στροφή. Γενικά είναι μεγάλη επιστήμη. Όλο αυτό, άμα κάποιος ασχοληθεί σοβαρά. Λοιπόν, πρώτα θα συνηθίσουμε την αριστερή στροφή. Τις αριστερές, γιατί οι αριστερές είναι που είναι πιο εύκολες για όλους. Ωραία. Παίρνουμε θέση οδήγησης όπως είπαμε. Με λίγα χιλιόμετρα. Εδώ ο στόχος μας είναι να έχουμε σταθερό τον γκάζι με την πρώτη ταχύτητα, διότι στις μικρές σχέσεις, πρώτη-δεύτερη, η ροπή στους τροχούς είναι μεγαλύτερη λόγω της σχέσης μετάδοσης. Άρα αν το μάθουμε το δύσκολο κομμάτι, μετά όλα τα υπόλοιπα θα μας φαίνεται παιχνιδάκι. Έχει άλλο ένα εκεί. Γιατί το πάτησα. Κολομέρι πίσω. Το πόδι εκεί που πρέπει να είναι. Εδώ. Τα χέρια χαλαρά. Παίρνουμε θέση. Σταθερό γκάζι. Και στρίβουμε.
Ωραία, στην αρχή όρθιοι και εξαπλώνουμε. Κοιτάμε εκεί που θέλουμε να πάμε πάντα και γίνεται και με πιο λίγα χιλιόμετρα. Εντάξει, στα λίγα χιλιόμετρα είναι το δύσκολο. Ωραία. Δεν ξαπλώνουμε πολύ γιατί δεν έχουμε τις ξύστρες στα γονατάκια. Αλλιώς γενικά παίρνει και άλλη κλίση. Όταν το κάνουμε αυτό πολλές φορές και αισθανθούμε άνετα, ξεκινάμε τη δεξιά μεριά. Πάλι παίρνουμε θέση πίσω, πάλι βάζουμε το ποδαράκι μας εκεί που πρέπει να είναι, τα χεράκια χαλαρά και ξεκινάμε το ίδιο. Ωραία, με λίγα χιλιόμετρα, αυτό είναι το δύσκολο. Λίγα χιλιομετράκια. Δεν χρειάζεται πολλά. Όσο πιο όρθια είπαμε είναι η μηχανή, τόσο καλύτερα. Τι? Πάμε να τα δούμε άλλη μια φορά πιο αναλυτικά. Το αριστερό πόδι πιέζει δυνατά στη μύτη του Μαρσπιέ προς τα έξω. Ο μισός κόλος εκτός καθίσματος, στηριζόμενος στο εσωτερικό πλευρό, ενώ το δεξί πόδι αγκαλιάζει σφιχτά τον ντεπόζιτο. Ο κορμός αναλαμβάνει όλες τις δυνάμεις της στροφής, έτσι τα χέρια μένουν χαλαρά, χωρίς πίεση στο τιμόνι για ακριβές counter steering. Αυτή είναι η βάση για ασφαλείς στροφές. Πάνω σε αυτά και πολλά άλλα υπάρχουν κάποιες υποπεριπτώσεις, ειδικά στο θέμα του τιμονιού, που δεν είναι της παρούσης να τα αναλύσουμε. Προειδοποίηση. Αυτό το βίντεο είναι μόνο για ενημερωτικούς σκοπούς και δείχνει τεχνικές σε ελεγχόμενο περιβάλλον με χαμηλή ταχύτητα. Δεν είμαι επαγγελματίας εκπαιδευτής οδηγών. Μην προσπαθήσετε αυτές τις κινήσεις χωρίς κατάλληλη εκπαίδευση, εξοπλισμό και άδεια σε ασφαλές μέρος. Κάθε οδήγηση έχει κινδύνους. Οδηγείτε υπεύθυνα και συμβουλευτείτε ειδικό. Δεν φέρω καμία ευθύνη για ατυχήματα ή ζημιές από μίμηση. Γεγγέ. Θα φτιάξουμε λίγο το μαλλί. Να μην είμαστε σκατά τελείως. Από την αρχή. Βάλτε το εδώ. Έχεις τράξει. Όχι ρε μαλάκα, ούτε καν. Απλά να το φτιάξω καλά. Αν θες να κάνεις και κάτι πιο extreme, τουλάχιστον να το κάνεις σωστά. Να μην το κάνεις σαν την κουλομαρία. Και δεν μιλάμε για σούζες τώρα και μαλακίες, έτσι. Εντάξει, αυτά παρά είναι. Αυτά πήγαινε κάντα σε κάποια λάνα, πήγαινε κάντα σε κάνα παλιό αεροδρόμιο. Εάν σου άρεσε το βίντεο και κατάφερα να σε κρατήσω μέχρι το τέλος, κάνε like, subscribe και follow και share. Και like. Κάνε όμως,